Εδώ το ελληνικό πλήρωμα. Τώρα μπήκε μπροστά το νορβηγικό σκάφος, το ρωσικό. Στην ουσία η κούρσα έχει ξεκινήσει, παρότι δεν έχει δοθεί η εκκίνηση. Η θέση, το ξαναλέμε, που καταλαμβάνει το κάθε σκάφος στα λεπτά πριν την εκκίνηση είναι πάρα πολύ σημαντική. Δεύτερο από δεξιά, τώρα έφυγε από το πλάνο μας το ελληνικό σκάφος. Βλέπουμε τους Ολλανδές, τις Γαλλίδες, τις Βρετανίδες. 9, 8 και 7 δεύτερα ακόμα. Όλα έτοιμα. Όλα έτοιμα για το μετάλλιο αυτό του ελληνικού πληρώματος. Ξεκίνημα λοιπόν. Φύγαν οι κοπέλες. Να το ελληνικό σκάφος. Σοφία Μπεκατόρου, η πολύ μεγάλη Ελληνίδα ιστιοπλώος. Μαζί με τις αντάξιες και εισάξιες Σοφία Παπαδοπούλου, Βιλία Κραβαριώτη. Κεφάλι οι Ολλανδές. Τώρα ο στόλος θα ανοίξει. Άλλες θα πάνε δεξιά, άλλες αριστερά. Κάθε πλήρωμα θα επιλέξει την κατάλληλη, όπως το κρίνει βέβαια, πλεύση. Εδώ οι Γερμανίδες, Σούμαν, Μπλεκ και Χόπφνερ, ακολουθούμενες από τις Μπάρκο, Χάου και Καπούτσι.